Ο Σωκράτης κάποτε είπε στον φίλο του το Φέδρο πως οι ανθρώπινες ψυχές μοιάζουν με άρμα που το σέρνουν δύο άλογα, ένα λευκό και ένα μελανό, μαύρο δηλαδή. Το άρμα το κυβερνά ο ενίοχος, ο οποίος συμβολίζει το λογιστικό μέρος της ψυχής, τον νου δηλαδή. Το λευκό άλογο συμβολίζει τα συναισθήματά μας και ο μέλανας ύπος τις επιθυμίες μας. Όσοι ενίοχοι κυβερνούν με τάξη το άρμα, ζουν ζωή ήρεμη, χωρίς μεγάλα προβλήματα, επειδή έχουν τακτοποιημένα τα συναισθήματα και τις επιθυμίες τους. Όσοι δεν το καταφέρνουν, χάνουν τον έλεγχο του άρματος και κουμάντο στη ζωή τους κάνουν τα συναισθήματα και επιθυμίες τους. Λοιπόν, Μάνο, τι λες? Ποιος θες να κάνει κουμάντο στο δικό σου άρμα? Θα αφήσεις τον μέλανα ύπο να αφηνιάζει ζητώντας κάτι που τελικά είναι περιττό? Created using Powtoon.